Welcome people και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο μου. Για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι η Λένα και άμα δεν καταλάβετε από το τίτλο και από το thumbnail αυτού του βίντεο, θα κριτικάρουμε τα outfit διασύμων στα American Music Awards. Disclaimer, δεν είμαι fashion icon, θα μιλάω μόνο για τη γνώμη μου για όποιο outfit δείτε και θέλω να ζητήσω μια πολύ μεγάλη συγγνώμη για το φωτισμό, το background και τον ήχο άμα δεν ακούγεται καλά, γιατί είναι η πρώτη μου φορά που χρησιμοποιώ μικρόφωνο. Ας ξεκινήσουμε με κάποια fun facts για τα American Music Awards ή αλλιώς AMAs. Όπως γνωρίζετε κάποιοι, φέτος έγιναν 26 Μαΐου το 2026 στο Los Angeles, στο MGM Garden. Φέτος, για παρουσιαστή, είχαμε την Queen Latifah, που ήταν η δεύτερη της φορά που το κάνει αυτό, γιατί το έχει κάνει και μια άλλη φορά, αλλά δεν ήταν η πρώτη παρουσιάστρια, ήταν co-star. Επίσης, φέτος ήταν τα 52 American Music Awards και κάτι που μπορεί να μην γνωρίζετε κάποιοι, είναι το ότι αυτά τα βραβεία δεν τα ψηφίζουν διάσημοι καλλιτέχνες, δηλαδή ειδικοί που διαλέγουν τις κατηγορίες, όπως είναι στα Grammys ή στα VMAs. Τα διαλέγει το κοινό σύμφωνα με τις ψήφους που γίνονται online. Ας ξεκινήσουμε με κάποια outfits. Σήμερα έχω μαζί μου το αγαπημένο μου tablet για να έχω τις φωτογραφίες να σας δείχνω και να τις βλέπω. Κανονικά οι φωτογραφίες θα μπαίνουν ή από εδώ ή από εδώ, θα δω που θα μπουν στο edit, άρα ναι. Θα ξεκινήσουμε με την Chrissy Teigen και τον John Legend. Δεν έχω να πω κάτι. Ναι. Λίγο θα βλέπετε και εδώ πέρα, θα το κάνω και zoom λογικά. Η κοπέλα, εντάξει, δεν θα πω κάτι για το ρούχο. Είναι απλά ένα πορτοκαλί strapless φόρεμα που έχει ραφές που άμα μπορώ να παρατηρήσω έχουν κάποια χρυσή λεπτομέρεια. Anyways, λίγο. Η κοπέλα είναι μοντέλο, εντάξει, πολύ ωραίο σώμα. Το μαλλί και το πρόσωπο. Πείτε μου λίγο, δεν σας θυμίζουν λίγο κάποια γνωστή που είναι ηθοποιός, τραγουδίστρια, έχει και τη δικιά της εταιρεία, γνωστή ως Selena Gomez, το μαλλί, το haircut και το make-up, ασχολιαστώ. Δεν θέλω να αρχίσω τώρα και τις συνωμοσίες το ότι η Selena Gomez είναι σωσίας, έχει περάσει λίγο καιρός, αλλά άμα θέλετε να το δείτε, γράψτε μου κάτι στα σχόλια, άμα θέλετε να δείτε συνωμοσίες για τη Selena Gomez. Ναι, συνεχίζουμε, πάμε στο θέμα. Ο John Legend, ο κύριος εδώ πέρα, δεν φαίνεται καλά γιατί... Νάτος εδώ ο κύριος. Ναι. Πιο simple outfit, πού πας, για καφέ? Για καφέ μαζί με τον Johnny Depp να πείτε τα σουσού σας? Άλλη κάτι πιο έξερα, παιδί μου, είπαμε. Τα American Music Awards είσαι. Τέλος πάντων. Τώρα πάμε στην αγαπημένη μου, όχι και αγαπημένη μου, εντάξει, τρίτη αγαπημένη μου πρέπει να είναι, figure skater, καλλιτέχνηδα στο πατινάζ, Alyssa Liu, όπως και να το προφάρει, είναι Chinese, είναι Κινέζα, ναι. Λογικά από ό,τι βλέπω φοράει Louis Vuitton, γιατί είναι και ambassador της Louis Vuitton. Η κοριτσάρα μου πήρε και το μετάλλιο πρώτης θέσης στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Μου αρέσει αυτό το goth style της, πηγαίνει, ειδικά το make-up έτσι πως το έχει συνδυάσει. Λατρεύω το ότι έχει βάλει πάρα πολλά αξεσουάρ και το έχει συνδυάσει, δηλαδή έχει συνδυάσει τις λεπτομέρειες που έχει το jacket της ασημένιας μαζί με την αλυσίδα που φοράει και τις αλυσίδες και τα δαχτυλίδια. Ναι. Όπως πάντα τα χαρακτηριστικά της μαλλιά. Δεν μπορούμε να δούμε το piercing που φοράει συνήθως. Δεν μας πειράζει καθόλου. Λατρεύω το make-up. Δίνει ένα cakey vibe. Άμα μπορούμε να δούμε. Έχει πάρα πολύ πούδρα. Φαίνεται ακόμα και στη κάμερα. Μου αρέσει πάρα πολύ το lip combo και τα μάτια. Και ναι, είναι ένα πάρα πολύ ωραίο outfit. Θα τις βάλω... θα πάμε λίγο και πίσω στα προηγούμενα. Στην Chrissy Teigen θα βάλω ένα
5 και στην Αλίσσα της βάλω ένα 8 γιατί μου αρέσει το ότι δοκιμάζει κάθε φορά διαφορετικά στυλ. Αυτή δοκιμάζει, της βάζει ο Louis Vuitton να τα βάλει. Δεν γνωρίζω, αλλά της πηγαίνει αυτό το στυλ. Τώρα θα συνεχίσουμε με ένα global, δεν είναι K-pop, group της Katseye. Katseye, ναι. Εδώ πέρα βλέπουμε τις 5 κοριτσάρες μας. Δεν είμαι τρελή φαν, παρόλο ναι. Κερδίσανε και 2-3, δεν θυμάμαι, κάπου εκεί awards στο προηγούμενο βράδυ. Έχω να πω ότι δεν συνεννοηθήκανε να κάνουν κάποιο match όπως είχαν κάνει όταν είχαν πάει στον Jimmy Fallon. Είχαν χορέψει. Και εδώ πέρα χορέψανε, έκαναν ένα show, άμα θυμάμαι χορέψανε, και πήρανε New Artist of the Year Award και πήρανε και για τον Gnarly για the best movie, something like that. Άμα δείτε, επειδή δεν γνωρίζω να τις ξέρετε, η Yeonche, η Ξανθιά, φοράει ένα ωραίο φόρεμα, της ταιριάζει πάρα πολύ. Λίγο το παπούτσι που κάνει αντίθεση και δεν ταιριάζει με κάτι, δεν μου αρέσει. Θα ήθελα να φοράει κάτι στο λαιμό, να φαίνεται, και τώρα που έχουν και συνεργασία με το Pandora, έπρεπε να φορέσουν κάτι. Η αγαπημένη μας Σοφία, που είναι αυτή που άλλη το φοράει τα μαύρα, της πηγαίνει πάρα πολύ ωραίο. Το άσπρο παπούτσι δεν ξέρω γιατί. Η Megan με το κόκκινο Chinese, είναι Κινέζα, έχει αυτό το genetic. Ωραίο. Το μαλλί απαρατήρητο της Megan. Απαρατήρητο. Τώρα η Lara, πολύ ωραίο, μου αρέσει και πάντα που φοράει, επειδή είναι από την Ινδία, έχει αυτό εδώ πέρα που κρέμεται, μου αρέσει πάρα πολύ. Και η Ντανιέλα μας έχει φορέσει ένα total white outfit. Δεν μπορώ να πω κάτι, της ταιριάζει τα χαρακτηριστικά της. Ναι. Και το μαλλί μου αρέσει που έχει κάνει μπροστά τις αντάβιες, γιατί την έχουμε συνηθίσει με το traditional hair της που κάνει, που είναι curly. Ναι, αυτά για τις Katseye. Nothing special. Τώρα πάμε στο icon influencer που την βλέπουμε σε όλα τα glamboot και σε όλα τα τελευταία χρόνια στα awards, την Hailey Bailey. Hailey Bailey, αγάπη μου, αυτή εδώ πέρα. Ναι, δεν φαίνεται, έχει την αντία. Πρώτη φορά δοκιμάζει αυτό το look, wet look kind of style. Μου αρέσει, θα ήθελα κάτι λίγο πιο έξτρα στο make-up. Συνήθως τη Hailey Bailey την έχουμε συνηθίσει με μία ουρά σε φόρεμα ή ένα puff φόρεμα που να το κουνάει μετά στο glam boot, στο slow motion που κάνει, και να είναι πάλι με το serious face. Cancel. Φέτος μου αρέσει αυτό το διαφορετικό που κάνει. Ναι, αυτό. Ας κάτσε να κάνουμε ένα λιγότερο. Θα τους βάλω ένα 7 και στη Hailey, επειδή κάνει κάτι διαφορετικό, θα σας βάλω ένα 8. Περίμενα παραπάνω τη Hailey. Δεν θα μιλήσω. Τώρα πάμε για κάποιους δεν θα τη γνωρίζετε έτσι όπως είναι. Είναι η EJ, γνωστή ως η τραγουδίστρια που κάνει τη φωνή της Rumi at the K-pop Demon Hunters. Δεν έχω να πω λόγια. Όπως πάντα έχει αυτή την προσωπικότητα που ό,τι και αν κάνει και το μπαίνει στο δωμάτιο, λάμπει κοπέλα, λάμπει. Δεν έχω να πω κάτι για το ρούχο. Δεν μου αρέσουν οι αποχρώσεις, δεν της πάει το λαδί. Μου αρέσει όμως η αντίθεση που υπάρχει με το λαδί και με το electric blend. Το παπούτσι ασχολίαστο άσπρο τακούνι με όλο αυτό. Θα μπορούσε να φορέσει κάτι στις αποχρώσεις μπλε ή ό,τι και αν είναι. Το βραχιόλι πολύ ωραίο. Make-up too simple. Πρέπει να είναι too simple με αυτό που φοράει με τόσες έντονες αποχρώσεις, γιατί αλλιώς άμα έβαζε και κάτι άλλο θα τη χρώμιαζε. Όχι ότι δεν είναι ήδη λίγο χλωμή με τα make-up και με αυτά, αλλά τέλος πάντων. Τα σκουλαρίκια δυστυχώς δεν μπορούμε να τα δούμε, αλλά μπορούμε να δούμε το μαλλί της που είναι το χαρακτηριστικό της. Πάντα το έχει με το ίδιο τρόπο και το αγαπάμε. Τώρα μαζί με την EJ δεν
πάει πάντα πακέτο, εννοείται. Η Ρεϊάμι, γνωστή ως αγωνίστρια της Zoe από το Keep Demon Hunters, μας φοράει ένα πάρα πολύ ωραίο floral style φόρεμα. Μου αρέσει έτσι το μήκος. Θέλω να πω ότι θα ήθελα ένα κολλιέ. Γνωρίζω ότι έχει δώσει τόνο στο boost έτσι με τη δαντέλα, αυτό το σχέδιο. Πολύ ωραίο. Αλλά it's giving us nothing στα παπούτσια και θα θέλαμε λίγα παραπάνω αξεσουάρ. Τα φρύδια εξαφανίστηκαν. Δεν πειράζει, το make-up too simple, αλλά ναι, θέλαμε λίγο κάτι πιο έξτρα για το φόρεμα που φοράει και το μαλλί του συνηθισμένο στην Ελλάδα. Αυτά για την Ρεϊάν. Έλειπε η Audrey Nuna που κάνει τη φωνή της Μύρα, αλλά δεν πειράζει γιατί γνωρίζουμε πάντα θα έσκαγε με αυτό το χαρακτηριστικό της στυλ, τα φοράει τα μπάγκια, αυτό το body sassy vibe, τη λατρεύουμε, αλλά δυστυχώς δεν ήρθε. Τώρα η αγαπημένη μας γατούλα. Όχι η Doja Cat που είχε σκάσει ως γάτα στο Met Gala πέρυσι, δεν θυμάμαι, γιατί είναι και αξέχαστη. Φέτος όμως πολύ ωραίο αυτό το σωματίστη. Δεν είχα χρόνο να κάνω λόγω διαγωνισμάτων για το Met Gala, αλλά τέλειο. Θεά Beyoncé. Να το ακούσει Beyoncé άμα το δει ποτέ αυτό το βίντεο. Θεά. Αγαπημένη μας Melanie Martinez, η γατούλα μας. Τη λέμε γατούλα γιατί όσοι δεν γνωρίζουν φορούσε μια μάσκα για μια περίοδο του χρόνου, για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω, είχε πάθει κρίση ταυτότητας. Δεν ξέρω. Μας φοράει ένα σωμόν με αποχρώσεις του γκρι, ρούχο boho style, σαν να βγήκε από το κάδο style. Το ότι παίζει να κρατάει ένα ψόφιο πουλί στα χέρια της, μισό να σας παίρνω, το κάνω λίγο zoom, το βλέπουμε όλοι αυτό εδώ πέρα, θα πάθω κρίση. Για το μαλλί δεν έχω να πω κάτι, το συνδυάζει ωραία με το outfit της εντάβιας της, έχει κάνει πολύ ωραία σχεδιάκια, δεν ξέρω αν φαίνονται πολύ καλά στο μπούστο της, είναι κάτι σαν χένα, αλλά δεν είναι χένα, είναι gel style. Το make-up δεν έχω να πω κάτι, φοράει πακούς επαφής καφέ, ενώ δεν έχει καφέ μάτια άμα θυμάμαι, αλλά φαίνεται ότι είναι κακή επαφή αυτό το πράγμα. Ναι. Θα της βάλω ένα... Το παπούτσι αυτό εδώ πέρα το δέσιμο δεν θα το ήθελα κάτω, να πω την αλήθεια. Ναι, αυτά. Το νύχι, να δω νυχάκι. Το ότι έχει 4 δάχτυλα τετράγωνα και το μεσαίο δάχτυλο το έχει στιλέτο, δεν θα μιλήσω. Ο χιόγκος πολύ ωραίος, πολύ όγκο το φόρεμα, ναι, αυτό. Τίποτα άλλο για τη Melanie Martinez. Τώρα θα πάμε στη Mia Calabrese, την J.Lo, παιδιά, των φετινών American Music Awards. Εγώ όταν την είδα, το πρώτο πράγμα, εκτός από J.Lo που σκέφτηκα, για όσους γνωρίζουν αυτή την περίοδο και έχουν δει το Off Campus, όποιος με πιάνει, με πιάνει, μου θυμίζει την άλλη όταν χορεύει. It's giving J.Lo type, clock it. Ναι, we love her. Iconic, J.Lo με άλλη μαζί combination. Ναι, έμπαινε και τώρα το τραγούδι On the Floor να χορεύαμε. Iconic, αλλά δυστυχώς δεν είχαμε μουσική στα βραβεία. Δεν έχω να πω κάτι. It's giving everything. Με Versace. Δεν έχω να πω κάτι. Iconic. Δεν χρειαζόταν, και μόνο που είναι έτσι το ρούχο, το μαλλί και το make-up, δεν χρειαζόταν να κάνει τίποτα. Η κοπέλα και η make-up artist είναι θεά. Και το παπούτσι που είναι χρυσό και γίνεται αντανάκλαση του πράσινου. Δεν μπορώ να μιλήσω. Είναι θεϊκό. Δεν χρειάζεται να βάλει καν κολλιέ, γιατί θα πρέπει την ομορφιά του boost εδώ πέρα που είναι ανοιχτό μαζί με τα... Δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω. Είναι θεϊκό το φόρεμα. Iconic. Δεν μπορώ να πω κάτι.
Τώρα πάμε στην Αμάια Εσπινάλ. Δεν ξέρω, παίζει να είναι Ισπανίδα, Μεξικάνα. Ξέρω πάντως ότι είναι από το Love Island USA. Η κοπέλα μας έχει φορέσει χρυσά με χρυσό fabric, ύφασμα. Και επειδή είναι τόσο είναι τόσο μαυρισμένη, φαίνεται σαν να είναι το ίδιο της το χρώμα του σώματος, ναι. Μου αρέσει το slick back, μου αρέσει το full glam style make-up, ειδικά οι βλεφαρίδες και τα χείλια. Τώρα για το ρούχο. Θα ήθελα ένα πιο ψηλό τακουνάκι, Αμάια. Και θα ήθελα όχι τόσους πολλούς κόμπους, γιατί ποιος θα σε ξεδέσει μετά, ρε κοριτσάρα μου. Τέλος πάντων. Not the best outfits. Πάμε τώρα στον Shawn Mendes της βραδιάς. Πες να είναι, δεν θυμάμαι, πες να είναι και ο πρώην της Charli D'Amelio. Ο Chase Hudson. Ένα total black outfit. Μου αρέσει το ότι κάτω είναι νομίζω βελούδο και πάνω έχει άλλο είδος υφής. Μου αρέσει πάρα πολύ και κάνει αντίλια αυτό και φαίνεται πάρα πολύ ωραίο σαν να λεπτομέρειες. Το κολλιέ πολύ ωραίο. Δεν ξέρω τι είναι αυτό το κολλιέ, αλλά πολύ ωραίο. Τα μαλλιά όπως πάντα τα έχει πίσω. Αντιγραφή του Shawn Mendes, παιδιά, αυτό το παιδί. Δεν έχω να πω κάτι. Ντροπή και έσχος. Τώρα θα πάμε στην Paula Abdul. Πολύ ωραίο outfit. Πολύ complicated. Το μόνο που θα δούμε που είναι έτσι λίγο extreme. Μου βγάζει λίγο νηφικό style. 2026-27 vibes που φέρανε λίγο πιο extreme. Δεν έχω να πω κάτι. Έχω να πω ότι το μαλλί της μοιάζει σαν αυτά που είναι τα κυκλικά. Και ναι, αυτά δεν χρειάζεται κάποιο αξεσουάρ γιατί είναι ήδη λίγο extreme το outfit, λίγο του you know what I mean. Αυτά. Πάμε τώρα στον David. Δεν έχω να πω κάτι. Έχω να πω ότι φοράει too extravagant. Γιατί τόσο πορτοκαλί, ρε παιδιά. Γιατί τόσο πορτοκαλί. Δηλαδή, αν είναι δυνάμω. Είναι Louis Vuitton από ό,τι φαίνεται το outfit. Το βλέπουμε, ρε παιδιά, ότι είναι Louis Vuitton. Το μαλλί, το χαρακτηριστικό του. Δεν έχω να πω κάτι. Ναι. Το παπούτσι, το ότι δεν είναι ταιριαστά μεταξύ τους, δεν θα το συζητήσουμε. Cancel ο τύπος. Και τα καρφιά αυτά θυμίζουν Nickelodeon Awards, που δεν έχουμε καιρό ακόμα, και cancel, όχι. Πάμε τώρα στην Megan Stalter. Η Megan Stalter χρησιμοποίησε για μπλούζα τα μαλλιά της. Μου θυμίζει μαζί με το μαλλί και με το make-up Morticia Addams. Παιδιά, όσοι έχετε δει, δεν εννοώ το παιδικό, εννοώ τώρα τη σειρά με την Jenna Ortega, ολόιδια. Πες να είναι και η μικρή ηθοποιός που κάνει τη Morticia όταν σκοτώνουν, you know what I mean. Ναι. Απλά ένα τζιπ. Θέλω να δω λίγο κάτι. Γιατί, παιδιά, μόνο εγώ τα παρατηρώ αυτά. Άμα δείτε εδώ πέρα, η ζώνη της. Είναι ένα ανθρωπάκι στη ζώνη χαρακτηριστικό. Δεν ξέρω ποιος είναι ο τύπος. Αλλά δεν πειράζει. Πάμε τώρα στην αγαπημένη μας Teddy Swims. Πάντα κάνει κάτι εξτρά. Φέτος βγήκε λίγο πιο casual, σύγκριση με τότε που είχε έρθει με ολόκληρο κουστούμι που ήταν με αρκουδάκια. Δεν έχω να πω κάτι. Είναι απλά ο Teddy. Είναι απλά ο Teddy. Δεν έχω να πω κάτι. Πάμε στη μία και μοναδική host της βραδιάς, Queen Latifah, που μέσα φοράει στάνταρ ένα άσπρο φορεματάκι και από πάνω μια
καμπαρντίνα με ένα πούπουλο. Τι πούπουλο δεν ξέρω ούτε εγώ από τι ζώο το έχει πάρει. Peace out κάνει και με τα δαχτυλάκια της, δεν θέλει να είναι εκεί πέρα, φαίνεται η κοπέλα. Χαμογελάει, slick back basic για τη Λατίβα και ένα απλό make-up και τα χαρακτηριστικά της χείλη αυτό το σάπιο μήλο με gloss. Μετά, θέλω να μου πείτε κύριε Riley Green, ποιος είστε, έρχεστε από το Great Canyon, Cowboys, τι είναι αυτά. Μου θυμίζετε τον Ian Somerhalder όταν κάνει διαφήμιση για το bourbon, το ποτό του, που είναι ολόιδιος, φοράει το ίδιο κουστούμι και απλά κάνει μια διαφήμιση για αλκοολούχο ποτό. Και εσύ μου έχεις έρθει ολόκληρα βραβεία με αυτό το outfit, δηλαδή αν είναι δυναμόν. Τι είναι απλά ένα κουστούμι και μου έχεις βάλει καουμπόικο καπέλο ρε φιλαράκι. Δηλαδή πώς έρχεσαι έτσι σε ολόκληρη Αμερική να σε δει, δηλαδή ντροπή και έσχος, σε κριτικάρω ακόμα κι εγώ. Που δεν έχω και ιδέα από μόδα, αλλά αυτή τη στιγμή τη κριτικάρω ρε φιλαράκι. Anyways, μετά πάμε στην Λίσα Ρίνα. Θεά η Λίσα. Παιδιά, όχι η Λίσα η κακιά που λέμε, οι Έλληνες. Η Λίσα, ούτε η Λαλίσα των Blackpink. Το make-up και το μαλλί τέλειο. Λατρεύω αυτό το over baggy style της, πηγαίνει τέλεια, ειδικά οι δάπτες που έχει το ποκάμισο. Μου αρέσει πάρα πολύ η γραβάτα. Δεν ξέρω ποιος είναι πάνω, αλλά αυτό το μπλε πράσινο μαζί με αυτό το καφέ μου κάνει τέλεια αντίθεση. Και το ότι όλο είναι simple και μου έχει αυτή τη γραβάτα, το πουάκι αλλάζει όλο το texture και το vibe, iconic. Σαν την J-Lo, iconic. Τώρα πάμε στην Karol G, everybody! Η Karol G, όπως πάντα, σκαλιαλίτσα. Μου φόρεσε ένα ωραίο από κάτω πάφι φούστα, μια ωραία πάφι φούστα. Και από πάνω μου έχει το μαγιό της, γιατί μετά ξέρετε θα πάει για μπανάκι με τόσο υδρότα που θα κάνει ό,τι κάνει εκεί μέσα. Και έχει αυτό το ωραίο δαντελωτό. Μου αρέσει πάρα πολύ το ότι έχει αυτά τα μπλε σκουλαρίκια, δεν ξέρω αν εσείς θα τα βλέπετε. Όπως πάντα τα wavy hair της πηγαίνουν πάρα πολύ. Το make-up simple, δεν χρειάζεται να κάνει κάτι πιο έξτρα. Θεά η Karol G. Μετά, η πρώτη τελευταία μας για σήμερα, η Τανίς. Κοπελιά, άκου τώρα γλυκιά μου, αγάπη μου. Ανεξαιρέτως το πάνω κομμάτι που είναι αντιγραφή της Dove Cameron, το make-up και το μαλλί και αυτό το στυλ, κάτω είναι σαν να μου έχεις πάρει μία απλά δαντέλα ή την κουρτίνα μου, τη δαντελένια ή πάνω από τη τηλεόραση της γιαγιάς μου, το σαμεδάκι, δεν ξέρω πώς λέγεται, δεν θυμάμαι καν. Το έχεις βάλει σε πιο large version και δεν έχεις δώσει. You are giving us nothing. This is giving nothing. Δηλαδή cancel. Cancel κοπέλα, δηλαδή όχι την άσου. Όχι. Και το τελευταίο άτομο της βραδιάς είναι η Teyana Taylor, δεν ξέρω πώς να το προφέρω. Η κοπέλα μπήκε και άλλαξε όλο το ώρα του carpet. Επειδή το βλέπα live εκείνη τη στιγμή, έκατσα 3 ώρες το χάραμα για χώρα Ευρώπης και εκεί πέρα κατά τις 7 η ώρα το βράδυ Αμερικής. Παιδιά, όλοι οι δημοσιογράφοι πάθανε τσότσο. Και μετά μείνανε κάγκελο και αρχίζαν και φανάζανε μετά. Ακόμα και όταν είχε φύγει το χαλί, δεν δίναν σημασία στην κοπέλα που είχε το sign εδώ πέρα που δείχνε το κινητό για τον επόμενο artist. Φωνάζαν ακόμα Taylor Teyana. Δηλαδή γινόταν χαμός, πανικός. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Η κοπέλα icon. Παρόλο που φοράει ένα απλό simple dress που έχει και αυτά εκεί πέρα τα μανίκια που αφήνει πίσω ουρά.
Λατρεύω τις ουρές, γιατί έχω φάει ένα κόλλημα, όσοι ξέρουν, με τον Connor Story και τον Hanson Williams που φοράγανε αυτό εδώ πέρα και ήταν μέσα και τα αφήναν ουρές. Όποιος ξέρει, ξέρει. Παιδιά, η κοπέλα μπήκε, άλλαξε όλο τώρα και ναι, δεν έχω να πω κάτι. It's giving us everything. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μου και πείτε μου άμα θέλετε να κάνω και ένα ακόμα άλλο βίντεο σαν αυτό. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Goodbye. Φιλάκια πολλά.